Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Έχω στα χέρια μου το DJI Mini 4 Pro. Είναι ίσως από τις τελευταίες φορές που κρατάω το DJI Mini 4 Pro στα χέρια μου? Δεν νομίζω. Απλά έρχεται το Mini 5 Pro και αυτό σημαίνει ότι το DJI Mini 4 Pro θα μείνει λίγο στην άκρη αναγκαστικά για να μπορέσουμε να δείξουμε το Mini 5 Pro. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι το DJI Mini 5 Pro ήταν το go-to drone που είχα, παιδιά, εδώ και 2 χρόνια από την ημέρα που βγήκε, παρόλο του ότι τα έχετε δει κι εσείς μέσα στο κανάλι. Έχω πετάξει με πολλά διαφορετικά μοντέλα, βασικά με όλα τα μοντέλα της DJI που έχουν βγει. Το Mini 4 Pro ήταν το go-to drone γιατί υπάρχουν συγκεκριμένοι λόγοι. Μικρό, πολύ καλή ποιότητα εικόνας, καλή πτυτική ικανότητα ακόμα και σε αέρα και καλή διάρκεια μπαταρίας. Γενικώς είναι ένα πακέτο το οποίο είναι η κατάλληλη συνταγή, θα έλεγα, ειδικά για να το κουβαλάς παντού μαζί σου. Και έτσι ελπίζουμε να είναι και το Mini 5 Pro. Έρχεται με κάποιες αναβαθμίσεις το Mini 5 Pro. Επίσης το Mini 5 Pro, εκτός από 360 μοιρών αισθητήρες αποφυγής εμποδίων, έρχεται και με LiDAR. Την έχουμε δει αυτή τη συνταγή και στο R3S και στο Mavic 4 Pro. Τώρα έρχεται και στο Mini 5 Pro. Βελτιωμένα θα είναι και το OcuSync, οπότε θα έχουμε και καλύτερες εμβέλειες, αν και νομίζω ότι έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που δεν μας απασχολεί ιδιαίτερα αυτό το πράγμα. Γενικώς θέλω να πω ότι το Mini 4 Pro είναι ένα drone το οποίο, παιδιά, θα μείνει στην ιστορία και εγώ θεωρώ ότι θα συνεχίσει να πουλάει και μετά την κυκλοφορία του Mini 5 Pro. Και αυτό γιατί δεν ξέρω αν θα πέσει πολύ η τιμή του, γιατί πολλοί φίλοι του καναλιού με ρωτάνε τώρα που θα βγει το Mini 5 Pro θα πέσει η τιμή του, ή και με άλλα μοντέλα, αν θα πέσει η τιμή του κτλ. Δεν ξέρω αν θα πέσει η τιμή του. Λογικό είναι να μειωθεί η τιμή του, αλλά έχω την εντύπωση ότι έτσι όπως το πάνε και με την τιμολόγηση που έχουμε δει για το Mini 5 Pro, η οποία είναι ίδια με το Mini 4 Pro, εγώ πιστεύω ότι θα γίνει το εξής. Θα βγάλουν ίσως κάποιες προσφορές στην αρχή μέχρι να τελειώσει το stock για το Mini 4 Pro και ίσως μετά να το σταματήσουν τελείως. Τώρα, από εκεί και πέρα, όπως σας είπα, το Mini 4 Pro είναι σταθερή αξία για μένα και θα δούμε όταν βγει το Mini 5 Pro εάν αξίζει η αναβάθμιση. Όπως είπαμε και στην αρχή, έχουμε κάποια θετικά, κάποια νέα πράγματα. Είναι λογικό, βγαίνει ένα καινούριο μοντέλο μετά από 2 χρόνια. Παιδιά, άμα το σκεφτείτε, κράτησε πάρα πολύ καιρό το Mini 4 Pro, δηλαδή στα επίπεδα του Mavic 3, πόσα χρόνια κράτησε το Mavic 3 για να βγει το Mavic 4 Pro, 2 χρόνια το Mini 4 Pro για να βγει το Mini 5 Pro, ενώ από το Mini 3 Pro στο Mini 4 Pro ο χρόνος ήταν πολύ μικρότερος και γι' αυτό λοιπόν θεωρώ ότι το Mini 4 Pro είναι σταθερή αξία. Έβαλε μέσα και τις κάμερες που γυρίζουν και τα λοιπά, πολλά πράγματα τα οποία το κάνουν μοναδικό στην κατηγορία του. Τώρα, αυτό που θα ήθελα να σας πω είναι στο τέλος, για να κλείσουμε το βίντεο, είναι ουσιαστικά ένα αποχαιρετιστήριο εντός εισαγωγικών βίντεο για το Mini 4 Pro από την καθημερινή χρήση τη δικιά μου, όχι αποχαιρετιστήριο βίντεο του Mini 4 Pro γενικότερα, αλλά για από την καθημερινή χρήση τη δικιά μου, γιατί μόλις βγει το Mini 5 Pro αντιλαμβάνεστε ότι θα έχουμε τις δοκιμές, αυτά που κάνουμε πάντα στο κανάλι και που έχετε συνηθίσει. Έτσι λοιπόν, κλείνοντας, θα ήθελα να σας πω να μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι, να κάνετε like, subscribe στα βίντεο. Έρχονται πολλά νέα βίντεο για το Mini 5 Pro με το που κυκλοφορήσει. Φυσικά θα δείτε το unboxing κατευθείαν κατά τη διάρκεια της κυκλοφορίας θα βγει το βίντεο, έτσι ώστε να μάθετε τι καινούριο έχει το καινούριο mini μοντέλο της DJI και αν θα προχωρήσετε στην αγορά του ή όχι και μετά από τις δοκιμές που θα δείτε στο κανάλι κτλ. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe και θέλω να μου πείτε από κάτω, όσοι δεν έχετε Mini 4 Pro, σκέφτεστε τώρα να είναι η ευκαιρία να πάτε σε Mini 4 Pro? Και επίσης, όσοι έχετε Mini 4 Pro, με αυτά που έχετε δει μέχρι στιγμής για το Mini 5 Pro, σκέφτεστε να πάτε σε Mini 5 Pro αφού ας πούμε δείτε τις διαφορές και το τι δίνει το Mini 5 Pro σε σχέση με το Mini 4 Pro? Περιμένω το σχόλιο σας λοιπόν από κάτω για αυτές τις 2 ερωτήσεις. Ευχαριστώ πολύ και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!